2 κορίτσια στο δημοτικό, στην ίδια τάξη, στα ίδια διαλύματα. Μεγάλωσαν μαζί και με τα χρόνια γνωρίστηκαν και οι οικογένειές τους. Τα σπίτια άνοιξαν, τα τραπέζια ενώθηκαν, έγιναν οικογενειακοί φίλοι. Μέχρι που ήρθε η αλλαγή. Στην 6η δημοτικού, η μία μετακόμισε μόνιμα από την Γερμανία στην Ελλάδα. Ήταν μικρές ακόμα. Δεν ήξεραν ότι οι αποστάσεις δοκιμάζουν τις σχέσεις σιωπηλά. Κράτησαν επαφή με γράμματα, με τηλεφωνήματα. Ήταν το 1996. Δεν υπήρχαν social media, ούτε email. Υπήρχε μόνο η αναμονή και η χαρά όταν χτυπούσε το τηλέφωνο. Τα χρόνια πέρασαν. Η φιλία δεν χάθηκε. Η φίλη με τους γονείς της ερχόταν κάποιες φορές διακοπές στην Ελλάδα και έμενε στο σπίτι τους. Δεν ήταν συχνά, αλλά ήταν αρκετό για να νιώθουν ότι η σύνδεση υπάρχει ακόμα.